Όταν μπήκαν στις Μίνι Τούρκοι το 22, κοκκίνησε η θάλασσα μέχρι τυχείο. Στη Ράδα ήταν θωρηκτά τεράστια των συμμάχων, και αμερικάνικα και ιταλικά και γαλλικά και εγγλέζικα. Βλέπανε το όργιο στην παραλία, τέτοιο πράγμα. Ποια Ουκρανία ρε, είμαστε σοβαροί? Έλα τώρα, ο κροκόδιλος έβαλε, κλαίει ο κροκόδιλος, τους έπιασε ο πόνος. Όταν πήγαν στον πλαστήρα, ο Άγγλος πρεσβευτής που ετοιμαζόταν να κάνει τις εκτελέσεις, καλός ή κακός, εντάξει, δεν ήταν προδότης, οι άνθρωποι ηλίθιοι. Δεν ήταν προδότης, ήταν ηλίθιοι. Αλλά με τη βλακεία τους, τη λύσα τους και το διχασμό πήραν στο λαιμό τους το μισό ελληνικό στρατό 150.000 ανθρώπους. Χάσαμε. Και άλλο 1,5 και 2 εκατομμύρια ανθρώπους που μπορούσαν κάλλιστα να τον φέρουν τον Κεμάλ, να τον ζωρίσουν λίγο και να μην γίνει αυτό που έγινε. Παρατήσαν τη Μικρασία στα... Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Γιατί εδώ δεν γουστάραν Μικρασία. Η Μικρασία χάθηκε στην Ελλάδα. Στο Ηλιά και Κότσο Βασιλιά, εκεί χάθηκε. Και στη Σταλάτη τη χάναν τα φοβερά η κυβέρνηση. Αυτή ο Βενιζέλος, βεβαίως. Αλλά ο Βενιζέλος έφυγε νωρί. Έφυγε μόνος του. Έφυγε. Οι σύμμαχοι δεν αναγνώριζαν Ελλάδα. Αναγνώριζαν Βενιζέλο. Αυτό το καταλάβω. Για τους σύμμαχους, τους Γάλλους, τους άλλους. Δεν υπάρχει κανένα χωράφι. Τίποτα δεν. Κάτι να πατάνε πάνω να κάνουν τη δουλειά τους. Μόνο ο Βενιζέλος μπορούσε να τους φέρει πόθη. Και αυτός ξεκίνησε λοιπόν αυτό το πρόγραμμα. Το οποίο ήταν μεγαλειώδες. Και δεν ήταν φαντασιακό, δεν ήταν ελαθεμένο. Γιατί το ίδιο δεν έγινε με τη Μακεδονία. Η Θεσσαλονίκη το 12, πόσους Έλληνες είχε? Θεσσαλονίκη το 12 είχε 120.000 κατοίκους. Πόσους Έλληνες είχε? Ξέρετε, 19.000. Πόσο? 19.000 είχε. Βρείτε το, δεν ξέρω μαθηματικά. 19.000. Όλοι οι άλλοι δεν ήταν Έλληνες. 70.000 Εβραίους. Σε παραδείτες. Η Σμύρνη είχε 500.000 Έλληνες. Η περίπτωση Βιλάιτ. Είχε και Τούρκους. Είχε μουσουλμάνους, όχι Τούρκους, μουσουλμάνους. Λοιπόν, μπορούσε να κάνει κάτι. Σκεφτόταν να κάνει κάτι. Τον προλάβαν οι άλλοι. Οι οποίοι κάναν πράγματα απαράδεκτα. Ξέρετε τώρα η ιστοριογραφία περνάει από διάφορα στάδια, διότι ελέγχεται πολιτικά. Βέβαια όλοι οι ιστορικοί είμαστε πολιτικά πρόσωπα, όλοι οι άνθρωποι. Αλλά από μια πέρα σιγά σιγά. Από μια ιστοριογραφία που έριχνε όλα τα λάθη και τα σφάλματα στις μετανοεμβιανές κυβερνήσεις, δηλαδή στο Λαϊκό Κόμμα, στο Γούναρι, βασικά αυτός έκανε παιχνίδι, ήταν και άλλοι. Πάμε τώρα σε μια ιστοριογραφία η οποία προσπαθεί να τα περάσει σε μια άλλη ισορροπία, ότι έφταιγε και ο Βενιζέλος, έφταιγε και ο καιρός, έφταιγε δεν ξέρω τι κτλ. Και να είμαστε σοβαροί αγαπητοί φίλοι. Οι άνθρωποι, να πω ότι τους τράβωσε ο Θεός, να πω ότι βρισκόταν σε τέτοια αφασία, εγώ δεν πάω να τους θεωρήσω προδότες, όπως τους είπανε οι επαναστάτες και τους εκτελέσαν. Δεν πάω να τους θεωρήσω προδότες. Αλλά τα λάθη που ήταν εγκληματικά. Ήταν εγκληματικά και ήταν λάθη που σωρευτήκαν σε 3 χρόνια, σε 2,5 χρόνια. Δεν ήταν ένα γεγονός. Η εκστρατεία στη Μικρασία ξεκινάει το Μάη του 19 και τελειώνει τον Αύγουστο, Σεπτέμβρη του 22. Δηλαδή εδώ βεβαίως και ήταν εκ της υπαρχής, ήταν δύσκολο, όπως έλεγε ο Μεταξάς. Αλλά όταν ο ίδιος εκλήθη το 21 να αναλάβει το μέτωπο από τους μετανοεμβριανούς, τους δικούς, τους βασιλικούς, αρνήθηκε. Τον παρακαλάγανε λοιπόν ο Γούναρης και ο Στράτος και ο Θεοτόκης να πάνε να αναλάβει το μέτωπο, να γίνει αρχιστράτηγος. Και έλεγε όχι. Γράφει όμως το ημερολογιό του ότι 2 πράγματα ενδιαφέροντα. Πρώτον, τους λέει γιατί δεν με κάνανε υπουργό. Γιατί δεν με κάνανε. Αυτό είχε ενδιαφέρον. Ενώ ήταν δικός τους και ήταν ο πιο έξυπνος από αυτούς, διαστραμμένος σε πολλά, αλλά έξυπνος, γιατί δεν τον βάζανε στο παιχνίδι και τον είχαν απ' έξω. Βλέπετε τα λάθη τους. Γιατί μεταξύ τους ζηλευόντουσαν. Μεταξύ τους ο ένας τράβαγε το χαλί του άλλου. Από την ίδια παράταξη. Αφήστε τους φιλελεύθερους, είχαν τελειώσει. Και το άλλο, που το γράφει στο ημερολόγιο του, Μεταξάς τα γράφει. Και τα έδωσε η γυναίκα του χωρίς να τα ρετουσάρει. Τα έδωσε. Και εκδοθήκανε, κάνουν δικά πράγματα. Και το εσείς τους λέει. Αντί να κυνηγάτε τον Κεμάλ στην Κεσάρια, γιατί δεν τον αφήνετε να έρθει στην παρέα να τον κοπανίσετε. Όχι, όχι, Μεταξά, όχι, όχι. Εμείς θέλουμε να πάρουμε την Άγκυρα, να μπούμε και μέχρι το Εικόνιο να πάμε έτσι μια βόλτα, να τα διαλύσουμε όλα και να σκοτούμε να φύγουμε. Να μας πει ο Κεμάλ να φοβηθεί, παιδιά άνθρωποι,
Ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Ήταν στο μεταξύ που βαλίσανε στρατιωτικούς της Ναφθαλίνης. Ένας στρατός είναι στρατιώτες και είναι και αξιωματικοί. Οι αξιωματικοί, ας το πούμε έτσι, οι βενιζελικοί εντός εισαγωγικών, δεν θα πω ότι είναι χειρότεροι καλύτεροι. Είχαν όμως την τύχη να πολεμήσουν στο μέτωπο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Δηλαδή πολεμήσαν στη Μακεδονία το 18. Ένας παγκόσμιος πόλεμος επιταχύνει πάρα πολύ τα πράγματα. Σε ένα παγκόσμιο πόλεμο οι εφευρέσεις, οι τακτικές, στρατηγικές καινούργιες, μελέτες καινούργιες, χρησιμοποίηση νέων όπλων γίνεται μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, που αλλού θέλει 20 και 30 χρόνια. Δηλαδή ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος έβγαλε το αεροπλάνο. Εμφανιστήκαν τα αεροπλάνα, τα οποία δεν κάναν μόνο μονομαχίες, κάναν και βομβαρδισμούς. Ο Κεμάλ, ο οποίος είχε πολεμήσει στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο με τους Ρώσους και με τους συμμάχους, με τους Εγγλέζους, συγγνώμη, και με τους συμμάχους στην Καλύπολη, είχε δει τις εξελίξεις και ζητούσε από τους συμμάχους αεροπλάνα και τους στέλναν οι Γάλλοι αεροπλάνα. Δεν είχε στόλο, αλλά είχε αεροπλάνα. Εμείς είχαμε αεροπλάνα, αλλά δεν τα κάνεις τα αεροπλάνα όταν το επιτελείο είναι ηλίθιο της Ναφθαλίνης. Και έρχεται ο Παπούλας, φεύγει ο Παρασκευόπουλος, φεύγει ο Ιωάννου, φεύγει ο Νίδερ, φεύγει ο Πάγκαλος, φεύγει ο Κονδύλης. Καλοί κακοί ήταν πολύ ψημένοι, γιατί ήταν μέσα σε μάχες. Πολεμήσαν τους Γερμανοβούλγαρους. Αυτοί τι πολεμήσαν? Από το 12 και αν. Μετά στην Ναφθαλίνη. Και πήγαν να αναλάβουν το χειρότερο μέτωπο. Και τους χειρότερους αξιωματικούς. Τον Κεμάλ, τον Ισμέτ, τον Φευζή. Εξαιρετικούς αξιωματικούς. Εξαιρετικούς. Και αρχίσαν τις μπουρδες. Και αρχίσαν τα λάθη. Και εδώ στην Αθήνα παίζανε. Δεν τους ενδιέφερε τι γίνεται στη Μικρασία. Τους ενδιέφερε πώς θα εμφανίσουν στους οπαδούς τους την πολιτική τους. Τους ενδιέφερε το πολιτικό κόστος. Αυτό που είπε ένας συνάδελφός μου, τα πολιτικά μετόπιστε, τα κοινωνικά μετόπιστε. Οι ψηφοφόροι τους του Λαϊκού Κόμματος, το Λαϊκό Κόμμα είναι πίσω από αυτά. Τι είναι το Λαϊκό Κόμμα, αγαπητοί φίλοι, ξέρετε? Το 1915 ο Γούναρης, γνωστός πολιτικός των πατρών και μάλλον ριζοσπαστικός άνθρωπος, με την εμφάνιση του Βενιζέλου κάτι παθαίνει και αρχίζει να γίνεται αντιδραστικός. Δηλαδή ο Βενιζέλος όταν ήρθε από το Γουδί και μετά το 9, το 10, εμφάνισε μια αναδυναμισμό που πείραξε τους άλλους. Και συσπυρώθηκαν όλοι οι παλαιοί πολιτικοί, που είχαν κάποια ξέρετε τυχαίοι, αλλά εν πάση περιπτώσει απέναντί του. Δηλαδή, ο νέος άνεμος ήταν ο Βενιζέλος, το κόμμα των φιλελευθέρων κτλ. Αυτός λοιπόν ιδρύει το κόμμα των Εθνικοφρόνων και το 20 φτιάχνει το Λαϊκό Κόμμα. Το Λαϊκό Κόμμα είναι ουσιαστικά μια παράταξη φιλοβασιλικών, οι οποίοι είχαν μια μικροαστική νοοτροπία, είναι όλα τα μικροαστικά στρώματα της ελληνικής κοινωνίας, τα οποία βλέποντας τις ρηξικέλευτες μεταρρυθμίσεις του Βενιζέλου, ουσιαστικά δεν τις δέχονται, δεν δέχονται δηλαδή τους νεοτερισμούς του Βενιζέλου, δεν δέχονται τις προσπάθειες του Βενιζέλου για τη δημιουργία του αστικού εξυγχρονισμού, δεν τη δέχονται. Δεν θέλουν αστικό εξυγχρονισμό, δεν θέλουν εξυγχρονισμό. Τι σημαίνει εξυγχρονισμός, αγαπητοί φίλοι? Σημαίνει η ενσωμάτωση ενός κοινωνικού συνόλου μιας χώρας στο παγκόσμιο σύστημα. Πώς θα ενσωματωθείς? Αυτό δεν λέει και σήμερα στην τηλεόραση. Πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Ναι, εισάγεις λεμόνια. Πρέπει να εξυγχρονιστούμε. Εισάγεις οδοντογλυφίδες. Πώς θα εξυγχρονιστείς? Μα λέει πρέπει να συμβαδίσουμε με το κοινό. Άλλο Γερμανία, Ολλανδία, άλλο Ελλάδα. Δεν μπορεί ο Ρωμιός, δεν μπορεί. Με το ζόρι θα τον κάνει, δεν μπορεί να γίνει Γερμανός. Γίνεται? Δεν γίνεται. Τα είδατε. Δεν τα είδατε. Θα μου πείτε και έξω γίνονται αυτά. Βεβαίως. Αλλά έξω υπάρχει άλλη οργάνωση, άλλες υποχρεώσεις, άλλη κοινωνική συμπεριφορά. Ο Έλληνας δεν έχει κοινωνική συμπεριφορά. Γιατί δεν έχει, είπαμε? Το έχω πει εδώ τόσα χρόνια, αλλά ότι βλέπω το βίντεο στο φυλακείο θα ξεχνάει. Γιατί έζησε 1000 χρόνια σε κοινότητες. Έζησε 1000 χρόνια σε κοινότητες. Να ρίξω μια παρένθεση. Χθες το βράδυ τηλεόραση, η Γαλλική, το ΤΕΒΕ Σάνκ, είχε μια εκπομπή που λέγεται Τετράδια Ιστορίας. Εξαιρετική εκπομπή. Τα ντοκιμοντέρ τα γαλλικά είναι εξαιρετικά. Το πέτυχα λοιπόν μέσα στην έρημο αυτή, στον πλούτο των ελληνικών σύριαλ και τα λοιπά, και άρχισα να βλέπω τι έλεγε κύριος ο Γάλλος. Τέλος εγώ έμαθα γαλλικά στη ζωή. Ευτυχώς δηλαδή, καταλαβαίνω.
Γιατί δεν είχε υπότιτλο. Όχι, είχε υπότιτλο στα γαλλικά γι' αυτό. Ξέρετε, του άνθρωπου έχουν πρόβλημα. Και μιλούσε για έναν μηχανικό του Λουδοβίκου 14ου, το Βομπάν, ο οποίος ήταν ιζενή στα οχυρωματικά έργα. Τα οχυρωματικά έργα που φτιάχνε έδιναν τη δυνατότητα στο στρατό του Λουδοβίκου να καταλαμβάνει πόλη σε 15 μέρες. Αυτός όμως δεν ήταν μόνο μηχανικός στα οχυρωματικά έργα. Αυτός ο άνθρωπος διέτρεχε όλη τη Γαλλία το 1680, το 1690, το 1701, διέτρεχε όλη τη Γαλλία και κρατούσε σημειώσεις. Κάθε πόλη, κάθε χωριό, κάθε επαρχία, τι παράγει, δηλαδή κρυονέρι, ξέρω εγώ, Άγιος Στέφανος. Τόσοι κάτοικοι, κρασί, παραγωγή κρασιού χαμηλής ποιότητας. Ναι, μπάμιες αυτό, με φασολάκια κτλ. Πήγαινε παρακάτω. Και του κατέθετε του βασιλιά της Γαλλίας στατιστική. Κάθε μήνα ο βασιλιάς της Γαλλίας, που ήταν βασιλιάς, είχε κράτος, είχε ανθρώπους, και αυτόν και 1002 άλλους, που του δίνανε πληροφορίες οι επαρχίες της Γαλλίας τι κάνουν, τι παράγουν, τι έχουν, τι δεν έχουν, τρώνε, πίνουν, πεινάνε. Έγραφε λοιπόν ο Βομπάν στον βασιλιά να δώσουμε, έκανε ειδικό πρόγραμμα. Κοιτάξτε τώρα, και να είναι νούμερο 2 στη Γαλλία του Λουδοβίκου 14, όπου βλέπει τους Γάλλους που πεινάνε, τους αγρότες, γιατί πέφτανε τη λίμνη. Είναι γιώτα, έτσι, εκτός από γιώτα. Και έγραψε ειδικό βιβλίο, ειδικό άρθρο για τα γουρούνια. Και είπε, για να σωθεί η Γαλλία πρέπει να καλλιεργήσουμε γουρούνια. Διότι τα γουρούνια μας δίνουν κρέας και δέρμα και τα λοιπά, και πρέπει να πάνω από 10-15 εκατομμύρια γουρούνια να έχει ο γαλλικός λαός. Λακοσολάει. Και το έδωσε στον βασιλιά. Και λέει ο βασιλιάς, ξεκινά. Φέρε γουρούνια από την Ολλανδία που θες. Δηλαδή βλέπουμε τι σημαίνει κράτος. Εδώ τι υπήρχε τότε το 1670. Ποιος ένας ξέρει? Κανένας. Τουρκοκρατία. Ναι, ενώ η Ελληνοκρατία είναι καλύτερη. Τουρκοκρατία. Στο πρώτο δεν ήταν Τουρκοκρατία. Ήταν Οθωμανοκρατία. Ξέρουμε τι λέμε. Ποια Τουρκοκρατία? Οθωμανοκρατία. Και τι ήταν? Ένας λαός που ζούσε όπως μπορούσε μέσα στους δεκάδες λαούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είχε κράτος δικό του? Όχι. Να μην μιλάμε λίγο. Ο εκείνος ο οποίος παρέλαβε χάος, ένας ήταν μόνο. Ποιος? Ναι. Ο Ιωάννης. Κάποιος άλλος από κάπα, τέλος πάντων. Ο Ιωάννης Καποδίστρια. Γελάτε, αλλά. Μιλάω σοβαρά. Πολύ μεταγενέστερος. Δεν θέλω αγαπητοί. Έχουμε ξεφύγει εδώ. Λοιπόν, ο Καποδίστρια, ο οποίος παρέλαβε. Ποια Ελλάδα έχει υπήρχε? Ο οποίος έκοψε σύνορα. Από πού? Και ποια Ελλάδα? Η Αχαϊκή Συμπολιτεία, η Ετωλική Συμπολιτεία. Το 195. Πάμε καλά. Γαλλία είναι κράτος από τον 12ο αιώνα. Είναι κράτος. Και να μην γελιόμαστε, το νεωτερικό κράτος που προέκυψε από τη Γαλλική Επανάσταση και τα φρουφρού και τα συντάγματα είναι ουσιαστικά απίκασμα του μοναρχικού κράτους. Είναι βελτίωση του μοναρχικού κράτους. Πήραν το μοναρχικό κράτος όπως ήταν και το ρετουσάρανε όπως συνέφερε την αστική τάξη. Απλά πράγματα, αγαπητοί φίλοι. Ένα άλλο θέμα στην ιστορία είναι ταξικός προπροσδιορισμός. Έτσι, τι σημαίνει τάξη κοινωνική? Οι Έλληνες, ποιοι Έλληνες? Εγώ και ο Μαρινογιάννης είμαστε το ίδιο. Για σιγά σιγά, ο Έλληνας λέει, είναι ποιος Έλληνας? Εγώ και ο Λάτσης. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά, γιατί συνάντησα στον δρόμο ένα βράδυ έναν αξιωματικό παιδί με στολή. Και μου λέει, κύριος καθηγητής Αντωνόπουλος? Μάλιστα, του λέω. Ξέρετε, βλέπω τα μαθήματα, λέω, τιμή μου, ξέρω αυτό. Όχι, λέει, ξέρετε τι μου έχει μείνει? Ποιος πλήρωσε? Και το σιγά σιγά. Αυτό μου μείνει το παιδί. Το σιγά σιγά. Καλά, αυτό μιλάμε ψηλού. Αυτό δεν ξέρει γλώσσες. Θα γλιστρήσουμε να πέσουμε. Πώς καταλαβαίνετε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, αποφασίζεται η επέκταση. Αυτό ήταν η απέτηση της εποχής. Το να λέμε ότι δεν έπρεπε ο Βενιζέλος και τα λοιπά είναι ξεφτιλίκια. Είναι φτηνιάρικα πράγματα. Είναι, πώς να σας πω, ό,τι έλεγε ο Βλάχος, ο μπαμπάς της Ελενίτσας που ίδρυσε την Καθημερινή, που ήταν ο βάρδος του Λαϊκού Κόμματος, και έλεγε το περίφημο, εμείς θέλουμε την πατρίδα μας να φτάνει μικρά και έντιμο, να φτάνει μέχρι το Μενίδη. Η Ελλάδα φτάνει μέχρι το Μενίδη, ούτε το πιο κάτω του Καποδίστρια. Και το βασιλιά μας να κάθεται στο λικαβιτό και να τη βλέπει γύρω-γύρω. Αυτό έλεγε ο Βλάχος. Όταν πέθανε ο Βενιζέλος έλεγε πέθανε ο Καπούργος, πέθανε ο Πυθικάνθρωπος, τα έλεγε αυτά. Πέθανε, προσέξτε,
το τέρας της Σενεγάλης, ο Σενεγαλέζος. Τέτοια πράγματα λέγανε. Αυτοί. Ναι. Πήραν λοιπόν το στρατό, γίνονται εκλογές. Ξεκινάνε αυτοί και λένε μαμού, θα φέρουμε το στρατό πίσω. Δεν τα λέγανε ξεκάθαρα. Αλλά τα αφήνω. Ο ελληνικός λαός ονειρευόταν, σου λέει τώρα πάμε στη Μικρασία και δουλειά και ο κεφαλονίτης να πολεμάει. Και οι επιχειρήσεις δεν ήταν εύκολες. Είναι μεγάλη χώρα η Μικρασία. Οι Τούρκοι ήταν εξοπλισμένοι. Είχαν ήδη στρατό. Υποτίθεται δεν διαλυόταν ο στρατός τους και τον πήρε ο Κεμάλ και του έδωσε ξένη δύναμη. Ποιος τους τάιζε? Πήγε μέσα στη Σαμσούντα και έκανε τάγματα και μεραρχίες. Ποιος τους τάιζε? Με τι λεφτά τους τάιζε ο Κεμάλ? Έκλεβε τράπεζες. Κανείς δεν ξέρει. Και οι Σοβιετικοί. Οι Σοβιετικοί. Ο Κλουτ δεν τους τάιζε. Ποιος? Ο Κλουτ. Ο Γερμανός. Βεβαίως. Κι άλλοι. Κι άλλοι τους τάιζε. Δηλαδή άρχισαν και τους ταΐζε πριν πατήσουν οι στο πόδι της Μικρασίας, άρχισαν οι Ιταλοί και του δίναν λεφτά. Δίνανε και οι Γάλλοι. Μετά ξεκίνησαν οι Γάλλοι, σου λέει τι θα γίνει. Οι Εγγλέζοι δεν δίναν λεφτά, αλλά κάναν ξεχωριστές συμφωνίες. Όπως απεκαλύφθη, κάναν ήδη κατά διάρκεια του Μικρασιατικού πολέμου. Όταν έλεγε ο Λόιτ Τζόρτζ στους Έλληνες παιδιά, εδώ είμαστε, ούτε μια λίρα δεν μας δώσαν. Ούτε μια λίρα. Ούτε ένα αεροπλάνο. Και εν πάση περιπτώσει αρχίζει ένα θέατρο όπου αντιλαμβάνονται οι Έλληνες ότι δεν μπορούν να τον φέρουν πόρτα. Οι αξιωματικοί είναι ανίκανοι, ανώτατοι. Το επιτελείο αρχίζουν να κάνουν φοβερά λάθη. Πρώτο τούμπα η επιχειρήση Μαρτίου του 1921, που τότε φάγαμε ένα χέρι ξύλο χωρίς να το περιμένουμε, γιατί ήμασταν τελείως απαράσκευοι. Θεωρήσαμε ότι θα κάνουμε με 3 μεραρχίες, θα κάνουμε 2 μεραρχίες, θα κάνουμε ένα ζόρι και μας πλάκωσε ο Ινωνού στο ξύλο και τότε πήρε το επίθετο Ινωνού. Γιατί είναι η γέφυρα εκεί η πηγή που μας έπειρε. Μαζευτήκανε, είπαν τέλος πάντων θα κάνουμε πανστρατεία να τον νικήσουμε. Και κουβαλάνε 220.000 στρατό στην Μικρασία. Δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει. Και ετοιμάζονται για τις επιχειρήσεις Ιουνίου-Ιουλίου, οι οποίες κράτησαν 15 μέρες. Γίναν φοβερά λάθη. Τέλος πάντων νικήσαμε, διότι βέβαια ήταν φοβερός στρατός, αλλά αποτύχαν να περικυκλώσουν τους Τούρκους και να τους νικήσουν. Αναφέρονται 10 καταστάσεις τραγικές, όπου μαλώνανε οι αξιωματικοί της αεροπορίας στρατού με τους αξιωματικούς της αεροπορίας ναυτικού. Διότι η αεροπορία τότε δεν ήταν ξεχωριστό σώμα, ανήκαν ή στο στρατό ή στο ναυτικό. Και μαλώναν μεταξύ τους και αναγκαζόταν ο παππούλας να λέει σήμερα μη δουλεύετε εσείς, να δουλέψουν οι άλλοι. Τέτοια πράγματα. Και αναφέρεται πιλότος, ο οποίος πέρασε πάνω από το ουσάκ και είδε τις αποθήκες με τα όπλα των Τούρκων και δίνει να του πλακώσει τις βόμβες του στην άξη, πήγε πίσω και δεν είχε λάβει εντολή. Δηλαδή η κατάσταση ξέφευγε. Πάση περιπτώσει, τη γλιτώνει και φεύγει ο Ινωνού προς τα μέσα, τον αφήνουν και φεύγει και γίνεται μεγάλη σύσκεψη στην Κιουτάχια, όπου έλαβαν μέρος ο βασιλέας Κωνσταντίνος, άρρωστος που δεν μπορούσε να αρθώσει λόγο, η κυβέρνηση, Γούναρης, Θεοτόκης, Στράτος κτλ. Και το επιτελείο. Και ο πρίγκιπς Ανδρέας. Διότι είχε γίνει μέραρχος και ο πρίγκιπς Ανδρέας, ο παππούς του Καρόλου της Γκαμίλας, του Καρόλου της Γκαμίλας, ο βασιλέας της Αγγλίας. Το βασιλέας της Αγγλίας θα βάλουν. Αυτό την Αγιά και στην Καμίλα. Και ο Μάρκο. Βασιλιάς της Αγγλίας είναι εγώ, θα του πω τι θα κάνει. Ασχολείται με μένα. Υπήρξε όμως φιλέλ. Είναι φιλέλ, έχει και διακοπές. Η μάνα του ούτε πέρασε ποτέ. Γιατί. Λοιπόν. Και ο Ανδρέας. Σωστό. Πρέπει να είσαι σοβαρό. Την κάνει στη Βασίλισσα της Αγγλίας. Λοιπόν, ο Ανδρέας ήταν μέραρχος 38 χρονών και έκανε τα δικά του. Ο δε παππούλας ο Αριστράτηγος δεν τόλμαγε να του μιλήσει, γιατί είναι αδελφός του βασιλιά. Και τον διόρισε ο βασιλιάς. Τα γνωστά. Τα ελληνικά. Η ελληνική ραψοδία. Αυτά πληρώνω όταν είσαι εκεί μέσα και έχεις απέναντι στο διάολο. Αν είχες, ξέρω κανένα αυτό, εντάξει, έχεις το διάολο απέναντί σου. Και όλη την Ευρώπη που τον βοηθάει. Σαν τρελή. Πέσαν απάνω και του δίναν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Όχι μόνο οι Μπολσεβίκοι, οι οποίοι που τα βρήκαν και αυτοί. Άλλα φρούτα. Άλλα φρούτα. Πεθαίναν από την πείνα Σοβιετία, του δίναν τόνους χρυσά ρούβια και όπλα. Πουρκουά. Αυτό θα σώζει τον κόσμο. Που ήταν γνωστό τι ήταν ο Κεμάλ. Τέλος πάντων έχουν υποθεί διάφορα, το οποίο δεν είναι σοβαρά κατά την άποψή μου. Η αλήθεια κρύβεται. Και ποια ήταν η δουλειά της Ρωσοασιατικής Τράπεζας και ποια. Μπας περιπτώσει. Του Τρότσκι, του Φρούντζε, όλα αυτά. Άμπρα. Ποιος ήταν από πίσω. Ποιοι παίζαν από πίσω. Μην ξεχνάτε ότι εκείνη την εποχή πεζόταν επίσης έντονα το θέμα της δημιουργίας κράτους του Ισραήλ. Στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, μην ξεχνάμε ότι ο σιωνισμός είχε έδρα το Βερολίνο αρχικά.
Γιατί η μεγάλη συσσόρευση Εβραίων ήταν εκεί. Γερμανία, Πολωνία και γύρω-γύρω περιοχές. Για Ασκεναζίν. Κάπου 10 εκατομμύρια. Στις κοινότητές τους. Και πλησιάσαν τον Γκάιζερ της Γερμανίας και του είπανε, εάν στον πόλεμο δεχτείς να κάνεις κράτος με πρωτεύουσα τη Θεσσαλονίκη, εβραϊκό, σε ψηφίζουμε. Διότι το πρόβλημα, ξέρετε, είναι κάνεις ένα πόλεμο, πού θα βρεις λεφτά. Έχει λεφτά η Γερμανία, αλλά ο πόλεμος κοστίζει. Και όπως ξέρουμε από την ιστορία, η Γερμανία το 17-18 ιτήθηκε όχι τόσο στα πεδία των μαχών, όσο στο οικονομικό στραγγαλισμό που της επιβάλλανε οι Εγγλέζοι και οι Αμερικάνοι. Ιτήθηκε η Γερμανία για να φάει. Και όπλα είχε και καλό στρατό είχε. Και το πάλευε. Και μεγάλους στρατηγούς, εξαιρετικούς στρατηγούς. Και το πλήρωσε γιατί τη στραγγάλισαν οικονομικά. Την είχε πλησιάσει με το εβραϊκό κεφάλαιο το 14 και είχε πει στον Γκάιζερ, Ιερουσαλήμ 1, Θεσσαλονίκη 2. Θεσσαλονίκη είναι η Ιερουσαλήμ νούμερο 2 για μεγάλο μέρος του εβραϊσμού. Ωραία. Και του είπανε, πόσα θες, αλλά θα μας κάνεις κράτος και η Μακεδονία δικιά μας ένα κομμάτι. Θυμάστε μετά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο που αποβιβαστήκανε οι Αγγλογάλοι και πήγαν και κάτσαν στη Θεσσαλονίκη. Γιατί, έτσι για τύχη. Και μετά από ένα χρόνο Μπάλφουρ λάνσαρε την ιδέα του εβραϊκού κράτους και είπε το περίφημο δόγμα Μπάλφουρ, την διαταγή Μπάλφουρ, να δημιουργηθεί κράτος εβραϊκό στην Παλαιστίνη. Την ίδια ώρα βέβαια οι Εγγλέζοι τάζαν και στους Παλαιστίνιους κράτος. Έχα πρόβλημα. Τάζαν και εμάς στη Σμύρνη. Τάζαν και στους άλλους στη Σμύρνη. Αρκεί να νικήσουν. Σε ενδιαφέρει τους Εγγλέζους οι άλλοι λαοί. Όλοι οι μούροι τους ενδιαφέρει. Μόνο οι μούροι τους, αυτή το μουτσουνάρα τους ενδιαφέρει. Τίποτα άλλο. Ανέκαθεν. Πώς καταλαβαίνουν οι αγαπητοί φίλοι, το πράγμα είναι μπερδεμένο. Είναι πολύ μπερδεμένο. Και εν πάση περιπτώσει αποφασίζουν να πάνε στην Άγκυρα. Στο συμβούλιο ο παππούλας δεν μιλάει, ο αρχιστράτηγος. Εντενεκιάς. Δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Γιατί? Έτσι λέει γιατί είναι αυτό σε αντίθεση με τον Κωνσταντίνο, με την παρέα, με το Γούνα. Να πω τι θέλω. Μόνο νομίζω ο Σπυρόπουλος είπε, ρε παιδιά, έχουμε την επιμέλεια να πάμε εκεί. Θα προχωρήσουμε 100-150 χιλιόμετρα μέσα σε εδάφη τελείως εχθρικά, μέσα σε εδάφη που δεν έχουν ένα δέντρο και θα μπούμε σε ένα χώρο κολάσεως μέσα στα βουνά που είναι γεμάτο τώρα πλέον πολυβολία και οχυρωματικά έργα του Κεμάλ. Εκεί λύσαξου, εδώ σας περιμένω από Κεμάλ. Και πώς θα μπούμε? Και θα μπούμε στην Άγκυρα και θα καταφέρουμε. Ο Κεμάλ θα πάει παρακάτω, θα πάει στην Κεσάρια, θα πάμε και εκεί. Και γέλαγε ο Ξαδάκτυλος ο ηλίθιος με τους άλλους και έλεγε σιγά, δεν πάμε και μέχρι το Εικόνιο. Απερίπατο θα κάνουμε. Πού ρε? Και ξεκινάει η στρατιά, 80.000 άνδρες, με τα πόδια και ό,τι είχε και δεν είχε να προχωρεί για την Άγκυρα. Οι Τούρκοι βλέπανε τη σκόνη και κανονίζανε. Τους περιμένανε. Οχυρωθήκανε σε 3 γραμμές άμυνας, περνάνε το Σαγκάριο και αρχίζουν οι μάχες. Αυτές οι μάχες ήταν σφαγείο, δεν ήταν μάχες, γιατί το ελληνικό επιτελείο εκτός των άλλων δίπετο από τη γαλλική αρχή πολέμου, η οποία ήταν επίθεση δια της Λόγχης, κυρία Σούλα, σε οχυρωμένη περιοχή. Αυτά τα κάνανε οι Γάλλοι. Οι Γάλλοι όμως είχαν 3 εκατομμύρια στρατό. Και είχαν φέρει και όλη τη Σενεγάλη, όλο το Ανάμ, όλη την Αλγερία, όλο το Μαρόκο, όλη την Τινησία και όλο να πολεμήσει εκεί. Είναι γνωστό ότι μισός γαλλικός στρατός ήταν μαύροι ξεπόλοιποι. Το Ανάμ και το Βιετνάμ είχαν. Εμείς δεν είχαμε τέτοιες δυνατότητες. Έτσι. Και φεύγει ο ανθός του ελληνικού στρατού και αρχίζουν οι επελάσεις και επιθέσεις με τη Λόγχη μέσα στα χαρακόμματα των Τούρκων, στο Κάλε Γκρότο, αυτός ο πριοριδής βράχος ο λεγόμενος, ήταν το κάτι άλλο. Εκεί σκοτωθήκανε 3.000 μόνο στρατιώτες μόνο εκεί. Η επίθεση αυτή και το πήρανε το Κάλε Γκρότο. Αλλά το πήρανε με χαβαρά. Δηλαδή έκανε επίθεση ένα τάγμα, ξέρω εγώ, 600 και γλιτώνανε 120. Τέλος πάντων προχωράνε σε τραγικές συνθήκες, το φαγητό δεν υπήρχε. Θυμάμαι τώρα μικρός σε ένα καφενείο στην Αθήνα. Ήμουν 13-14 χρονών και ήταν κάτι κύριοι 74 χρονών τότε που είχαν πολεμήσει στη Μικρασία. Και αρχίσαν να μιλάνε και εγώ τότε εκολαπτώμενος στο μυαλό μου ιστορικός, αν δεν μου κόβε,
Ας να τους ρωτάω. Θυμάσαι, λέει, που μας δώσανε ρέγγες. Ρέγγες μας δώσανε στην Αλμυρά μου και τους πέτας να κάθονται 2 μέρες χωρίς νερό. Στο μεταξύ, οι εφοδιοπομπές τις χτυπάγανε οι Τούρκοι με τα άλογα και τις καταστρέφαν. Και ο στρατός πολεμούσε 3 μέρες νηστική, 4 νηστική. Δεν μιλάμε τέτοιο καψόνι. Ούτε οι Γερμανοί στο Ανατολικό μέτωπο. Είχαν καλύτερα αεροπλάνα. Να γίνεται χαμός, παίρνουν την πρώτη γραμμή, παίρνουν και τη δεύτερη γραμμή, ετοιμάζουν να κάνουν τη γενική επίθεση. Διατάσσε το Ανδρέας να κάνει πλάγια χτύπημα και να διατρήσει το μέτωπο, και αυτός δεν το κάνει. Εάν είχε επιτεθεί ο Ανδρέας με 2 μεραρχίες, θα είχε γίνει διάτρηση του μέτωπου που λένε. Αυτό εντάξει, γλιτώσαν τα παιδιά. Διάτρηση σημαίνει ότι τους ξεπερνάς και θα μπαίναν στην Άγκυρα, την καίγανε. Θα μου πείτε τι θα καταφέρνανε. Τα γαλλικά αρχεία έχουν ορισμένα στοιχεία πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Όπου οι Γάλλοι, φανατικοί φιλότουρκοι, γράφουν: αν καταφέρουν οι Έλληνες να μπουν στην Άγκυρα, τότε πρέπει να κάνουμε. Έρχομαι μετά. Μπορεί να κάνουμε ξεχωριστική συμφωνία με τους Τούρκους, με τους Έλληνες. Είμαστε υποχρεωμένοι να τους λάβουμε υπόψη. Άρα μετά από τόσες θυσίες, λέει ο παππούλας, δεν βλέπω να μπορούμε να πάρουμε την Άγκυρα. Χάσαμε το μισό στρατό, που λέει ο λόγος. Εγώ λέω να φύγω. Και στέλνουν μήνυμα στην Αθήνα και λέει: ξέρετε, φτάσαμε μέχρι εδώ, νικηφόρα ήτανε, τους δίραμε τους Τούρκους, την Άγκυρα δεν την πήραμε, δεν πειράζει, έρχονται και βροχές, λέμε να φύγουν. Και τα μαζεύουν και φεύγουν. Μεγαλοπρεπώς. Κάνουν μια επίθεση οι Τούρκοι, δεν τους πέτυχε, περάσαν το Σαγκάριο και μείναν στην περίφημη γραμμή, εσχύσει εκεί που θα έχει Αφιόν Καραχεσάρ. Και κάτσαν εκεί 1 χρόνο. Όλο αυτό το χρόνο ο Κεμάλ θεώρησε ότι νίκησε. Όλες οι φιλοτουρκικές εφημερίδες στην Ευρώπη λέγανε ζήτω Κεμάλ, νίκησε Κεμάλ. Μόνο οι ελληνικές που είχε επιβάλει λογοκρισία ο Γούναρης λέγανε τους Τούρκους τους μασίσαμε, τους Τούρκους τους κάναμε τα σκεμπάμπ, την Άγκυρα δεν ασχολούμαστε με εμείς, ενδιαφερόμαστε για το Πεκίνο και κάτι τέτοιες μπουρδες. Βγαίνανε εφημερίδες με κενά στην Αθήνα των κυβερνήσεων αυτών. Στο μεταξύ κάθεται ο στρατός στα πρόσια και περιμένει. Τι περιμένει? Στην Αλμυρά έρημο, μέσα στη στέπα, σε σκηνές, να έρθει χειμώνας, -20, -25 και να κάθονται οι στρατιώτες σε σκηνές. Οι οποίοι πολεμούσαν άλλοι από το 13, άλλοι από το 15. Εδώ ήταν τα σπίτια τους, τα χωράφια τους, οι οικογένειές τους πεινάγανε, τους τα έπαιρνε ο τοκογλύφος, γράμματα δεν πηγαίναν από το μέτωπο, δεν ερχόντουσαν στο μέτωπο, όσοι είχαν ικανότητα σηκώνα και φεύγαν πηγαίναν στη Σμύρνη και κάναν μεγάλη ζωή. Και άλλοι καθόντουσαν εκεί. Για κάτσε, λένε οι άλλοι, δηλαδή με το δίκιο τους. Τι κάνουμε εμείς εδώ? Καθίστε, καθίστε. Διότι εδώ εμείς καθόμαστε και θα αναγκάσουμε. Τι κάνετε, κύριε Δήμαρχε? Θα αναγκάσουμε τον Κεμάλ να μην μπορεί να βρει άκρη και να κάνει συμφωνία. Ποιος Κεμάλ? Τέτοιος ήταν ο Κεμάλ, ρε Γούναρη? Τι ήτανε να πούμε, παιδί από την Πάτρα? Και μάλιστα στο μεταξύ, μεγάλος στρατηγός, άρχισε να οργανώνει την εθνοσυνέλευση στην Άγκυρα, του είπανε σε σένα θα στηριχθούμε, όποιος κουνιότανε τον ξεπάστρευε και είπε εγώ είμαι γενικός αρχηγός και πολιτικός και στρατιωτικός εγώ είμαι. Απ' την άλλη μεριά άλλος ο στρατηγός, άλλος ο αρχιστράτηγος, άλλη κυβέρνηση, άλλο το τατόι. Δεν πάμε καλά. Εδώ δεν πάμε και καλά. Είμαστε σοβαροί. Τέλος πάντων βγάζουν τον παππούλα και φέρνουν τον Χατζιανέστη, ο οποίος ο άνθρωπος ήταν ιδιώδης. Κατηγορήθηκε για πολλά, ήταν και πειθαρχομανής, σπουδαίος άνθρωπος ήταν, αλλά δεν είσαι που βρισκόταν. Έκανε μια μεγάλη λοιπόν περιοδία σε όλο το μέτωπο, προσπάθησε να τα βελτιώσει, δεν του κρύβαν την πραγματικότητα. Τέλος πάντων, έφτιαξε το σιτηρέσιο, έστειλε πολλούς στο μέτωπο και είδε την εξέχουσα του Αφιόν. Δηλαδή μια μύτη μέσα στην Τουρκία. Λέει ρε παιδιά, και ένας μαθητής ξέρει ότι θα μας χτυπήσει ο Κεμάλ, εκεί θα είμαστε, δεν πάει να μας χτυπήσει αλλού, εκεί θα χτυπήσει. Βεβαίως του λέει. Μήπως πρέπει να κάνουμε μια δεύτερη γραμμή να πάμε, το περίφημο το Πλουμπουνάρα? Ναι, λέει, να το δούμε, ξέρω το κοιτάξουμε. Αλλά δεν μπορώ να πάρω απόφαση, λέει ο αρχιστράτηγος. Ο αρχιστράτηγος θα πάρει απόφαση. Θα φύγω από το μέτωπο να πάω στη Σμύρνη, θα πάρω το καράβι να πάω στην Αθήνα, θα τα πω στην κυβέρνηση στην Αθήνα, στους άσχετους, στο Γούναρη, στον Πρωτοπαπά, στους άσχετους τέλος, στο Θεοτόκιο. Ξέρετε, ο Θεοτόκης είναι από όπλα. Ο Κόντε Θεοτόκης, υπουργός στρατιωτικό. Θα πάω
θα ρωτήσουμε και τον Τατόι, εγώ το λέω δηλαδή στο σκύλο μου και εκείνο στην ουρά του, και θα αποφασίσουμε και θα γυρίσω πίσω μετά από 3 μήνες να το κανονίσω. Και ο Κεμάλ θα σε περιμένει. Τα άμαθε αυτά ο Κεμάλ γιατί είχε 700 πιούνους παντού και όπως γνωστόν οι Έλληνες μιλάγανε και λέει έτσι μου είσαστε, θα σας χτυπήσω τώρα που περιμένετε. Και μαζεύει σε ένα μέρος του μετώπου, στο Αφιόν Καραχισάρ, απέναντι 10 μεραρχίες. Έχει φτιάξει δε και ένα επικό 8.000 σπάθες, απαραίτητο, με άλογα τουρκικά που αντέχουν, όταν το δικό μας επικό 1.700 άλογα και δεν ψοφάνε και τη φέραν άλογα από την Ευρώπη, δεν αντέχουν τη στέπα. Δεν τα καταλαβαίνουν. Οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν. Δυστυχώς δεν καταλαβαίνουν. Δεν ξέραν. Τραγικό. Αρχηγός του υπηκού ο Καλίνσκι, υπαρχηγός ο Παπάγος, γαμπρός του Καλίνσκι. Αυτά κρατήστε. Μαζί η ανεξάρτητη μεραρχία κάτω εκεί στο Αφιόν και το 542 του Πλαστήρα. Ο Πλαστήρας ήταν ο μόνος που γλίτωσε από τα ξεκαθαρίσματα γιατί ήταν συνταγματάρχης. Δεν ήταν ανώτατος, ήταν συνταγματάρχης. Βενιζελικός, από τα 17 του πολεμάει, ό,τι έκανε στη ζωή του είναι στις μάχες, από τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 97 πολεμάει. Από το Μορφοβίων Καρδίτσας, μαύρος και άραχνος, οι τσολιάδες ό,τι χειρότερο, στους μόνους που βόσανται οι Τούρκοι ήταν αυτούς. Το περίφημο Σαϊτάν Ασκέλ, ο Πλαστήρας, Σαϊτάν Καβαλάδο. Ουρουσού, Κουρουκουσού, Καραπιπέρα τον λέγανε. Ήταν μαύρος. Η Καρδίτσα, η περιοχή, ναι, όπως το λέτε, η περιοχή εκεί, τα άγραφα, τα ηρωικά, βγάλανε μεγάλες προσωπικότητες. Πρώτα ο Καραϊσκάκης, ο Καραΐσκος. Αν μου επιτρέπετε, στην Ελληνική Επανάσταση τον φωνάζανε ο Γύφτος, γιατί ήταν μαύρος. Φηματικός. Ο Πλαστήρας, μαύρος και άραχνος, φηματικός. Και ο Σεραφείμ, και αυτός, ο Δεσπότης, και αυτός φηματικός. Με τα πλεμόνια του. Είχε λέει από το βουνό. Αλλά σπουδαίοι. Ο Πλαστήρας λοιπόν τα βλέπει αυτά, λέει ρε παιδιά, δεν πάμε στο Τοπλουμπουνάρ να οχυρωθούμε. Α, του είπε από εδώ, Τρικούπης. Από εδώ. Ρε πάμε στο Τοπλουμπουνάρ. Είναι 40 χιλιόμετρα. Πίσω θα σταθούμε. Δεν μπορεί να το πάρει ο. Θα σπάσει τη μούρη το Κεμάλ. Τα μαθαίνει αυτό το Κεμάλ και λέει επίθεση. Και εκεί που καθόντουσαν και λέγανε προσοχή ανάπαυση, τα γράφει ο πατέρας του Βασιλικού. Του λογοτέχνη του Βασιλικού, ο πατέρας που πολέμησε και ήταν και κυριλές από τη Θάσο και το άλλο δικηγόρος. Και τα γράφει εκεί. Και αρχίζει ένας κανονβολισμός από τις 3 το πρωί στις 6. Μιλάμε βαρέα πυροβόλα, σκόντα που δεν τα είχαμε εμείς, τα είχε ο Κεμάλ. Και περνάγανε οι βόμβες και χτυπάνε το Αφιόν Καραχισάρ. Και μετά από αυτό χυμάνε 9 μεραρχίες εναντίον μας. Πού να κρατήσουν. Η μία η πρώτη, η τέταρτη και η μισή έβδομη. Πού να κρατήσουν. Σε ένα μέτωπο 40-50 χιλιόμετρων, 2,5 μεραρχίες εναντίον 10. Χυμάει και το υπηκό και περνάει από πίσω και αρχίζει να διαλύει τα πάντα. Ξαφνικά λέει να φύγουμε. Δεν γίνεται να φύγουμε. Ο Δε Χατζιανέστης να δέχεται μηνύματα και να λέει από τη Σμύρνη, 700 χιλιόμετρα να διατάσει. Ο Κεμάλ ήταν από πάνω. Ο Ινούνου ήταν από πάνω. Αυτή μακριά. Κάντε αυτό, κάντε εκείνο, ώσπου να φτάσει, είχε βραδιάσει, γινόταν κάτι άλλο. Στο αξί να πλευροκοπεί το ελληνικό στρατό, αποφασίζουν να φύγουν, να κάνουν πίσω. Και αντί να πάνε να ενωθούν βορείως με τους άλλους και να κάνουν ένα μπλοκ, αρχίζουν να τραβάνε δυτικά και να τους χτυπάει συνεχώς ο Κεμάλ από κάτω. Δηλαδή τι έκανε ο Κεμάλ. Έσπαγε τον ελληνικό στρατό σε κομμάτι και τον διέλυε με όλο το στρατό. Στο βόρειο όμως μέρος της Τουρκίας, εκεί στην Προύσα, 60.000 στρατός κοιτάγαν. Στρατηγός Σουμίλας, το ζερό, το μηδενικό. Έβλεπε δε 60.000 στρατό να κοιτάει, τον άλλο 40.000 που τον έκοβε και μάλιστα σε κομμάτι και τον διέλυε. Αρχίζει, του λέει ο Πλαστήρας θα πάμε εκεί. Όχι, του λέει εσύ να πας εκεί. Τον βάζει κάπου τον Πλαστήρα και γίνει το σφαγείο. Και τον χτυπήσανε 5 μεραρχίες στον Πλαστήρα. Και χάρη τους μισούς Τσολιάδας. Δίνει τη μάχη στο περίφημο Ερικμέν και τους νικάει. Και τότε αυτοκτόνησε ο Τούρκος στρατηγός. Το ανέφερε ο Κεμάλ στην ομιλία του. Στην ομιλία του τη μεγάλη, πώς το λέγανε αυτό, μια ομιλία 36 ώρες που έκανε στην Εθνοσυνέλευση, το ανέφερε ότι έγινε και ένα επεισόδιο στο Ερικμέν και εκεί αυτοκτόνησε ο στρατηγός ο Τούρκος, δεν μπορούσε να νικήσει τον Πλαστήρα. Βρε δώστε μου μια μεραρχία, λέει ο Πλαστήρας, θα τους τον πάρω. Σιωπίεση. Ξεκινάει λοιπόν ο Τρικούπης να οπισθοχωρήσει. Στρατηγός. Και μάλιστα με περγαμηνάς, με σπουδάσει στο εξωτερικό αυτό.
Ξάδελφος νομίζω του Τρικούπη του πολιτικού. Μπορεί να κάνω κι άλλο, νομίζω έτσι είναι. Κάθεται, χάνει χρόνο, χάνει τον μπούσουλα, οδηγούς δεν είχε, κατευθύνεται από εδώ από εκεί, κατεβαίνει και το Β' Σώμα να τον βοηθήσει, μπλοκάρεται στο πλουμπουνάρι. Οι Τούρκοι έχουν πάρει το διπλανό βουνό, δεν μπορούν να το κρατήσουν, φεύγει ο Φράγκο, φεύγει και ο Πλαστήρας, πάει και κλείνεται στο Αλί Βεράν ο Τρικούπης, τον κλείνει ο Ινωνού και τον αρχίζει με τα κανόνια και να είναι σφαγείο, αυτή η κοιλάδα του θανάτου, να τεινάζονται άλογα, άμαξες, άνθρωποι από τις κανονιές των Τούρκων. Χάος, σφαγείο. Ο Τρικούπης να προσπαθεί να βρει άκρη. Του στέλνει τον Καραμάνο ο Πλαστήρας με 3 τσολιάδες και του λέει: στρατηγέ, υπάρχει μια διέξοδος βορειοδυτικά να φύγουμε. Παράτα τα βαριά και πάρ' το στρατό και φύγε. Όχι, λέει ο Τρικούπης, εγώ ξέρω. Και κρατάει και το Καραμάνο. Και φεύγει με άλλη κατεύθυνση, κλείνεται στο Μουραντάκ, σε κάτι βουνά Θεός να σε φυλάει, και εκεί τον κλείνουν οι Τούρκοι και αναγκάζεται να παραδοθεί. Ο Τρικούπης, 2 άλλοι μέραρχοι, διαλέτες και διγενείς και 5.000 στρατός. Έχει περιγραφεί από αυτόπτες μάρτυρες τι ήταν εκείνη η στιγμή της παράδοσης που σταμάτησε το κανόνι του να τους χτυπάνε, τι έγινε παιδιά, τι θα κάνουμε παιδιά, θα παραδοθούμε, φύγαν οι αξιωματικοί, σηκώσαν λευκή σημαία και ξαφνικά λένε οι στρατιώτες, άλλος έσπαγε το όπλο του, άλλος έσκιζε το πορτοφόλι την οικογένειά του, τι φταίγαν οι άνθρωποι. Ήταν ηλίθιος ο Τρικούπης. Καλά την έπαιρνε αυτό, θα σας πω. Δεν καλά την έπαιρνε. Και ήρθαν άνθρωποι, λέει, πέσαν απάνω μας άνθρωποι, λέει, ντυμένοι περίεργα. Κούρδοι ήταν. Και μας πέραν τα ρούχα. Δεν μας πειράζανε, μας δίναν. Γιατί δεν είχαν να φορέσουν παντελόνι. Τον παίρνει ο Ινωνού τον Τρικούπη και τον πάει σε μια καλύβα παρακάτω και καθ' ο Κεμάλ. Σηκώνει το Κεμάλ. Παρακαλώ, στρατηγέ μου, καθίστε, τι λέει, στα γαλλικά. Μη στεναχωριέστε. Θεωρήσατε πως είστε φιλοξενούμενός μου και όχι εκμάλωτος. Εξάλλου, μην ξεχνάτε πως και ο Μέγας Ναπολέων υπήρξε εχμάλωτος. Ναι, του λέει ο Τρικούπης, καταλαβαίνω, αλλά αισθάνομαι άσχημα και σκεφτόμουν να αυτοκτονήσω. Αυτό είναι δικιά σας δουλειά. Και μα λέει, εγώ κάτσε τώρα δεν σας έχω εγώ. Το μάθατε πως γίνεται αρχιστράτηγος? Όχι, του λέει ο Τρικούπης. Σας το λέω εγώ. Τον δούλευε κιόλας. Γίνεται αρχιστράτηγος. Οι ηλίθιοι των Αθηνών, οι πανηλίθιοι Έλληνες των Αθηνών, ψέματα θα πούμε. Το χάλι της Αθήνας, του Κολονακίου και της γύρω περιοχής του Βλάχου, έτσι, όλη αυτή η παρέα, δυστυχώς, τον έκανε αρχιστράτηγο στην αιχμαλωσία. Πάβει το Χατζιανέστη και κάνει αυτόνα στην αιχμαλωσία. Το σπαθί του είναι στο μουσείο και γελάνε του. Μη στεναχωριέστε, σε περιποιηθώ εγώ. Έστειλετε μάλιστα από ό,τι φαίνεται και γράμμα στην κυρία Τρικούπη και έτσι μην ανησυχείτε, τον επροσέχω. Βέβαια το τι έγινε με τους άλλους Έλληνες, μην το συζητάμε. Υπάρχει ένα βιβλίο εχμάλωτος των Τούρκων. Όποιος το διαβάσει, ο άνθρωπος μυρνιός ήταν μάλιστα. Και έφυγε και ήρθε στη Σύρο και τη γλίτωσε και περιγράφει ποιο Νταχάου, ποιο Άουσβιτς. Ο Χίτλερ τον Κεμάλ είχε για παράδειγμα. Ο Χίτλερ τον Κεμάλ είχε. Αφού έχουν μείνει ντοκουμέντα, όταν πέθανε ο Κεμάλ, κλαίγανε οι Γερμανοί με μαύρο δάκρυ. Γερμανοί, Ναζί. Αυτός είναι ο πρώτος διδάξας. Βεβαίως, με τις ευλογίες όμως των δυτικών συμμάχων. Αρχίζει μόνο η οπισθοχώρηση, ο σώζον εαυτόν σωθήτο. Να φεύγουν, να παρατάνε τα όπλα. Πού πας όμως, δεν είναι θάλασσα από, δεν είναι 600 χιλιόμετρα. Να μπαίνουν μέσα σε χωριά τουρκικά, τους περιμέναν οι Τούρκοι, είχαν βγει οι Τούρκοι εξοπλισμένοι χωριάτες. Άλλους να πεταλώνουν, άλλους να τους γδέρνουν, άλλους να τους κόβουν χέρια πόδια ό,τι θέλετε. Να περνάει ο στρατός που έφευγε και να βλέπει αυτά τα πράγματα να τρελαίνουν και να καίει τα χωριά. Να περνάνε αεροπλάνα από πάνω τουρκικά και να πετάνε φεϊβολάνα. Άμα Ανδροί Έλληνες, μην καίτε τα χωριά, γιατί οι εχμάλωτοι σας θα τα ξανακτήσουν. Να παραδίδονται τάγματα. Παίρνει την ίδια ώρα εντολή για ανεξάρτητη μεραρχία, φεύγουμε. Η ανεξάρτητη μεραρχία έχει τη Θράκη, Θεοτόκης διοικητής, καμία σχέση με τον άλλον. Φεύγουμε, πού πάμε παιδιά, πίσω. Φεύγουμε, ξεκινάμε, 9.000 στρατός. Ξεκινάει λοιπόν η ανεξάρτητη μεραρχία να φύγει, οπισθοχώρηση, οργανωμένη. Τους μαζεύει ο Θεοτόκης, του λέει παιδιά, έτσι και διαλυθούμε και περατήστε τα όπλα, όπως κάναν το 31 του 30 τάγματα, δεν θα φτάσουμε πάνω από 10 χιλιόμετρα. Θα μας φάξουν οι Τούρκοι. Να φύγουμε οργανωμένοι όλοι.
Μια μεραρχία είχε τάγματα, το Σύνταγμα, πολυβόλα, όπλα, κανόνια, πυροβόλα, το μάγειρα, τις καμήλες, τα βόδια, τα άλογα, τα μουλάρια. Μιλάμε, ήτανε ένας ολόκληρος στρατός. Ξεκινάνε λοιπόν και φεύγουν. Πού? Μέσα από εχθρική χώρα, τους έχουν υπερκεράσει του. Να πηγαίνουν από εδώ, να κατευθύνονται σιγά σιγά. Να περνάει αεροπλάνο και να τους πετάει, ελληνικό τους πέταξε ευτυχώς, δεν θυμάμαι το όνομα του καημένου του πιλότου, του ήρωα, τους πέταξε κλειστό φάκελο, κινηθείτε από εδώ, κινηθείτε από εκεί, το Εσκής εκεί το πήρανε, το ΣΑΚ το πήρανε, πώς θα βγούμε. Τους στείλουν ο Κεμάλ, τη μεραρχία την Καυκασιανή, δίνουν μάχη και τη φέρουν βόλτα. Και δίνεται η περιγραφή που φεύγαμε το βράδυ, λέει, σε πορεία, προχωρούσαν οι στρατιώτες μπροστά, με τα όπλα κρεμασμένα, νύχτα, μέσα στη μικρασιατική νύχτα του φθινοπόρου, τη γλυκιά νύχτα, έφευγε ο στρατός από τη Μικρασία, εγκατέλειπε τη Μικρασία και φαινόντουσαν οι κάφτρες από τα τσιγάρα. Πρώτοι καπνίζανε και προχωράγανε, και βγαίναν οι κάφτρες από τα τσιγάρα. Και φτάνουν, προχωράνε, παντού να σταματάνε και να βλέπουν φωτιές δεξιά-αριστερά, τον τουρκικό στρατό δίπλα. Και αυτοί να συνεχίζουν. Και να μην τολμάνε οι Τούρκοι να τους χτυπήσουν. Φτάνουν στο Σαλιχλή, στο μεταξύ. Είχαν ξεσηκωθεί η Τουρκιά και είχε βγάλει σημαίες και τα λοιπά. Μπαίναν σε χωριά τουρκικά με τουρκικές σημαίες και πέραν ελληνική σημαία ανάμεσά τους. Κρυβώς αντί του. Φτάνουν στο Σαλιχλή και βγαίνει ο μουφτής με τον δήμαρχο, το συνάδελφό σου. Τι να κάνει, τώρα έχουμε ειρήνη και καλά κάνεις έτσι. Αν μου επιτρέπεις, μόνο το σεβασμό. Και του λέει, κοιτάξτε, δείτε κάτι, εδώ έχουμε 8.000 στρατό. Να παραδοθείτε. Γιατί θα βγούμε και θα σας δίνουμε. Έτσι του λέει ο Θεοτόκης, λοιπόν. Μικρέ, εάν αύριο το πρωί δεν πάρω 10.000 οκάδες ψωμί, 1.000 οκάδες τυρί και σανό κρυθάρια τ' άλογα, θα βάλω τα πυροβόλα τον αμπελά και θα σου κάνει το Σαλιχλή πλατεία. Δεν θα γλιτώσουν ούτε οι γάτες του, λέει. Το καταλαβαίνεις? Μόνο αυτό που σου λέω. Όλο το βράδυ χανούμισε ζυμώνουνε. Την άλλη μέρα το πρωί. Βεβαίως. Αυτά. Η λειτουργική φιλία είναι αυτή. Την άλλη μέρα το πρωί. Παίρνει το τρόφιμο. Συνεχίζουμε, παιδιά, προχωράμε. Προχωράμε, λοιπόν, φεύγουνε. Αυτά πίσω, οι καμήλες, τα άλλα. Καμήλες, τα μουλάρια. Στο ξύπεραν από κοριά, Αρμενέοι. Έλληνες, πάρτε μας και εμάς. Πάρτε μας και εμάς. Πού να σας πάρουμε, ρε παιδιά? Εμείς περπατάμε 30-40 χιλιόμετρα την ημέρα. Όχι, πάρτε μας και εμάς. Κάτι χωριά δεν τα πήρανε. Τους πετάγανε οι κοπέλες από τα μπαλκόνια, τα πρικιά τους. Όλες αυτές χαθήκαν οι Αρμένοι ψυχοί. Άλλα χωριά τα πήραν. Και λέει ο αμπελάς, καθόμασταν το βράδυ, λέει, να ξεκουραστούμε 5 ώρες, και οι καημένοι πρόσφυγες κάναν φασαρία. Γιατί δεν ήταν στρατιώτες, δεν καταλαβαίναν οι καημένοι ότι ξεριζωθήκανε και τώρα πάνε στο άγνωστο. Και εμείς τους λυπόμαστε. Φτάνουν στο Δεκελή, να περάσουν απέναντι. Από κοντά οι Τούρκοι. Δεν καταλάβατε, στείλει τα κανόνια, μπαμ μπαμ, πίσω οι Τούρκοι. Προχωράει η μεραρχία. Ξανά οι Τούρκοι τσέτες. Δεν καταλάβατε, στείλουν τα κανόνια επί τόπου. Δεν τους πλησιάζαν στα 3 χιλιόμετρα. Δεν τους πλησιάζαν. Φτάνουν στο Δεκελή να περάσουμε απέναντι. Συγκροτημένοι. Την ίδια πορεία κάνει και το 542. Από πίσω από το στρατό που κυνηγέται βρίσκεται ο μαύρος καβαλάρης. Παιδιά, προχωράμε. Φτάνουν σε ένα ύψωμα κατάκοποι. Και βγαίνει ο πλαστήρας και λέει, εγώ θα φυλάξω Σκοπιά. Του λένε, αρχηγέ, εσύ? Ναι, ρε παιδιά, λέει, γιατί εγώ πάω με τα άλογο και εσείς με τα πόδια. Και κάθε το πλαστήρα το βράδυ και φύλαξε Σκοπιά, εκεί μυθούν οι στρατιώτες. Αυτοί είναι αρχηγοί, ρε. Αυτοί είναι άντρες. Ποιος είναι? Ο Ζεγκίνης που παρέδωσε τη μεραρχία σε 300 τσέτες. Ο Ζεγκίνης. Ποιος τον κουβάλισε? Ποιος τον διόρισε? Εδώ η απάντηση. Ο βουλευτής Λαρίσης. Βέβαια. Ο άλλος πήρε το άλογο και έφυγε. Παράτησε τη μεραρχία. Του λένε, τι διοικητής εσύ, ρε? Να φύγω να γλιτώσω. Οι άλλοι πήγαν στο καράβι και φύγαν. Και φτάνουν στη Σμύρνη, στο Δεκελή, και λένε οι αξιωματικοί της Ανεξάρτητης, είχαν μαζευτεί όλα τα χωριά τα τουρκικά με κάρα να διαγουμίσουν ό,τι υπήρχε ελληνικό. Ξεσήκωσε στην Τουρκιά ο Κεμάλ και τους είπε, παιδιά, τα κινητά δικά σας, τα ακίνητα δικά μου. Δηλαδή, ό,τι υπάρχει για περιουσία το παίρνετε. Εγώ θέλω τη Μικρασία. Ρε, πάμε να φύγουμε. Το βόρειο συγκρότημα 60.000 άνδρες τι έκανε? Αυτό καθότανε, κοίταγε, χάζευε, σου μίλασε. Το μηδενικό. Μηδενικό δεν τι είναι? Αλλά βέβαια αυτός υπάκοε ποιον? Έχει μπει φυλακή ο Τρικούπης, τον έχουν συλλάβει.
Πολυμενάκος. Πολυμενάκος λέει, παιδιά, φύγε. Και ξεκινάει το βόρειο συγκρότημα να πάει στα Μουδανιά να περάσει. Εκεί όμως είναι οι Γάλλοι. Τι είστε εσείς? Έλληνες. Και ναι, τι, να φύγουμε. Δεν μπορείτε να μου δώσετε, να μου πείτε ένα γαλλικό τραγούδι. Δεν ξέρω. Δεν μας σας αφήσουμε. Μα φεύγουμε. Εγώ δεν μας να φύγετε, διότι θα κάνετε καταστροφές στην παραλία. Ρε, φεύγουμε. Όχι, δεν αυτό εκείνο. Φτάνει τότε και τους πιάσαμε. Εκεί που γινόταν λοιπόν το χάος, να βλοχούσε αντιτορπιλικό σιγά το αεροπλανοφόρο στην Προποντίδα. Βλέπει ξαφνικά 5.000 Έλληνες να τους κυνηγάνε 300 Τούρκοι. Γυρίζει στο κανόνι, τσαφ στην Άγκυρα οι Τούρκοι. Ερώτηση αφελούς. Εάν στη Σμύρνη, που μπήκε ο Κεμάλ Καμαρωτός, ήταν τα 4 θωρηκτά τα ελληνικά δεξιά και αριστερά και τα 12 αντιτορπιλικά, θα έμπαινε ο Κεμάλ ούτε στον ύπνο του. Πού ήταν αυτά? Το Αβέροφ το είχαν στείλει στον Πόρο. Το άλλο είναι παραγάδι, έτσι μιλάω χιδέα, αλλά έτσι είναι. Μόνο το Κιλκής πήγε στο τέλος να κουβαλήσει. Άσε δε που φοβόντουσαν να στείλουν καράβια να πάρουν τον κόσμο, γιατί σου λέει θα μας τα πάρουν οι Τούρκοι τα καράβια, θα μπουν μέσα και θα καταλάβουν τα νησιά. Έχουμε τρελαθεί. Γι' αυτό δεν στέλνανε καράβια. Δεν στείλατε καράβια να πάρετε τον κόσμο, είπε ο Παπανδρέου στο Στεριάδι. Και θα πάρω τον Στεριά στη Βενιζελική. Θα μας μαγαρίσουν την Ελλάδα. Άσε και τους φάξει ο Κεμάλ. Ωραία. Αλλά γιατί δεν στέλνετε καράβια? Μόνο ο Ιάπωνο άνθρωπος, ο Ιαπωνέζος πλοίαρχος, έβαλε κόσμο στο καράβι του. Τα άλλα τα μούτρα, οι σύμμαχοι, γελάγανε. Και πλακώνει ο στρατός. Ο πληθυσμός δεν καταλάβαινε, σου λέει θα μας βάλαν και φέσια, ήταν καλά. Πάνε στην παραλία, είχαν και από μέσα. Και πλακώσαν το βράδυ όλοι οι μαχαιρωμένες. Ο Μήνος ο Αργυράκης, ξέρετε που ήταν άνθρωπος έτσι και έγραφε και ποίηματα και μουσική και τα λοιπά, ήταν του θεάτρου. Ζούσε στη Σμύρνη, ήταν παιδί. Η εικόνα λέει που μπήκαν. Ναι, μπράβο, ναι, συγγνώμη. Η εικόνα λέει που μπήκαν στο σπίτι μας οι τσέτες και τα χέρια τους ήταν μέσα στο αίμα. Από πάνω, όλοι στάζαν αίμα. Οι μυρωδιές μας. Με επηρέασε τόσο πολύ στη ζωή μου που δεν το ξέχασα ποτέ. Ό,τι γελάω, κλαίω, λέει, αυτή η εικόνα με τους μαχαιροβγάτες που μπήκαν με τα αίματα και στάζανε εκεί από σφαγείο και είχαν σφάξει 40.000 ανθρώπους, τους φάξαν εκείνες τις μέρες. Έγινε συνοστισμός. Έγινε ο συνοστισμός. Βέβαια ο συνοστισμός έγινε, αλλά ποιο το αποτέλεσμα. Έτσι. Λοιπόν, 40.000. Τούρκοι ιστορικοί το λένε. Τους πηγαίναν σε πηγάδες και τους φάζαν. Αφήστε τους βιασμούς, τις κοπέλες. Χάος. Τα 10 καράβια να γελάνε. Δηλαδή μπορούσε μια κανονιά να ρίξει το κάτι θωρηκτά 3 φορές το Αβέροφ. Έτσι, δεν τη πλάκα καράβια. Μια κανονιά να ρίξει. Τίποτα. Έπρεπε να χυθεί το αίμα και πάνω σε αυτό το αίμα να χτίσει ο Κεμάλ την Τουρκία. Ιδού κύριε. Αλλά βέβαια ο Κεμάλ έκανε τη δουλειά του. Οι ηλίθιοι εδώ τι κάνανε, οι εγκληματίες. Έτσι. Και λέγανε λοιπόν, τους λέει ο Πλαστήρας, ρε παιδιά, που είχε δώσει 10 μάχες στο πιστοφυλακής. Τους κλείνει τους Τούρκους, αν δεν κάνω λάθος, στο Ουσάκ, και λέει να τους κάνω ενέδρα. Ήταν ειδικό σε αυτά. Φωνάζει τον Γκαλίνσκι, έλα ρε, του λέει να με βοηθήσει, και αυτός δεν πήγε. Δεν πήγε επίτηδες και κατέβηκε ο Πλαστήρας να με τον πιστόλι και σαν καουμπόις βάραγε με τους Τούρκους με τον πιστόλι ο αρχηγός. Κατεβαίνει και λέει ο Πλαστήρας, ρε παιδιά, δώστε μου μια μεραρχία. Θα πιάσω τη Χερσόνησο της Ερυθρέας, το λαιμό. Αν το πιάσω το λαιμό και με 2 καράβια δίπλα, δεν μπορεί ο Κεμάλ να το πάρει. Θα είναι ελληνικό έδαφος και θα πάμε σε ανακοχή και θα τους πιέσω. Σκυλακάκης. Ξέρετε τα ονόματα έχουν σημασία. Να αφήσει ο Πλαστήρας τις μαγκές και να σηκωθεί να φύγει. Έτσι στον Πλαστήρα να φύγω. Μπαίνει στο καράβι, για που πάμε, για Χίο, ναι, του λέει. Και έχει πάρει εντολή ο πλοίαρχος, πάμε Σάμο. Που πάμε, του λέει, βγάζει την πιστόλα, του την κολλάει στη μούρη και δεν του λέει, θα το αναλάβω εγώ το καραβέν και βουλής. Τράβαμε ρε στοιχείο να δω τι θα κάνω. Και κατεβαίνουν στοιχείο και τα λοιπά και τα λοιπά. Και από πίσω το χάος, άλλα καράβια να έρχονται, άλλα να έρχονται, άρχισε. Όσοι δεν γλίτωναν, τους βάζανε στη σειρά και τους βγαίνανε μέσα. Ο μικρασιατικός ελληνισμός που ήταν κάπου 2,5, αφήστε τους πόντιους τι έγινε, εκεί είναι το κάτι άλλο. Εκεί αναφέρονται βέβαια βομβαρδισμοί της Σαμσούντας από ελληνικό στόλο. Έλα όμως που ήταν και ένα αμερικάνικο θωρηκτό δίπλα και απαγόρευε στον Έλληνα να βαρέσει τη Σαμσούντα. Ο Αμερικάνος.
Δεν ξέρω πώς την είδε ο Αμερικανός. Το Αμερικανάκι δεν ξέρω πώς την είδε. Και δεν άφηνε τον Έλληνα πλοίαρχο να βαρέσει Σαμσούντα. Το ερώτημα ήταν γιατί δεν περάσανε στον Πόντο 2-3 μεραρχίες να κατέβουν οι Πόντοι. Είναι πιο φιλοπόλεμοι, ας πούμε, πιο δυναμικοί από τους Μικρασιάτες. Και είχαν αντάρτικα σώματα. Βέβαια είναι και αυτή η εκπομπή στην τηλεόραση στο Κόκκινο Ποτάμι. Τους δείχνει λίγο να τρώνε ξύλο τους Πόντιους. Ότι είχαν, από ό,τι έχω μάθει εγώ από ανθρώπους που γνώρισα μικρός, είχαν αντάρτικα σώματα και αγωνιστήκαν. Δηλαδή, αν κατέβαιναν 2 μεραρχίες ελληνικές, 60.000 Πόντοι θα είχε κλείσει ο Κεμάλ το σπίτι. Ούτε αυτό, τίποτα. Πήγαν στην Κρυμαία. Τίποτα, μπράβο, ναι, ακριβώς. Τίποτα από αυτά. Είχαν ζητήσει ενισχύσεις. Δηλαδή, οι Πόντοι ήταν έτοιμοι. Θα βάζαν φωτιά από πίσω στον Κεμάλ και θα τελείωνε. Όχι, εδώ η Αθήνα είναι μέχρι το Μενίδη. Η Ελλάδα μέχρι το Μενίδη φτάνει, δεν χρειάζεται να πάει παραπάνω. Ποιο την πήγε ο Βενιζέλος στη Μακεδονία, λάθος, την φέρει πίσω. Τέτοιοι άνθρωποι ήταν. Και δεν τους ένιωσε βέβαια. Και έγινε αυτό που έγινε και ξεριζώθηκε ένας λαός ολόκληρος, σφάχτηκε ένας λαός ολόκληρος. Τη Σμύρνης βάλαν φωτιά και δεν κάει και η τουρκική συνοικία. Όλοι οι Αμερικάνοι για αποστολή, ο Χόρτον και τα λοιπά, να λένε οι άνθρωποι, τους είδαμε με γκαζοτενεκέδες να καίνε. Τα κάψαν όλα, είπε και μάλλον να καεί όλοι να τελειώσει. Τις έβαλε, προτίμησε δηλαδή αυτό το κόσμημα να το χάσει, όταν τον ρωτήσανε. Ρε εσύ, του λένε, σφάζουμε τους Αρμεναίους, διώχνουμε τους Έλληνες. Ποιος θα μας δουλέψει? Οι Τούρκοι είναι σιδεράδες και αγρότες, δεν είναι τίποτα άλλο. Χωριάτες. Δεν είχε εμπορική τάξη και έχω λέει άλλους να το βοηθήσουν. Και ήξερε αυτός τι έλεγε. Και πήρε δισεκατομμύρια, που λέει ο λόγος, από τους Σοβιετικούς, από τους Γάλλους, από τους Ιταλούς. Είχαν λυσάξει. Οι Ιταλοί βλέπουν, δεν καταλαβαίνω πώς οι Έλληνες συμπαθούν τους Ιταλούς. Καλά κάνουν, οι γείτονές μας είναι οι άνθρωποι, έχουν και άλλο πολιτισμό. Αλλά σιγά σιγά φερθήκανε στους Έλληνες με τον χειρότερο τρόπο. Δεν πήγαν μετά και βομβαρδίσαν την Κέρκυρα. Μετά το υπόθεση Τελίνη και πήγαν και βομβαρδίσαν την Κέρκυρα. Και καταλάβαν την Κέρκυρα. Επειδή λέει σκοτώσαν οι Έλληνες, οι Αλβανοί σκοτώσαν ένα δικό του στρατηγό που πήγε τα σύνορα εκεί και βομβαρδίσαν την Κέρκυρα. Τον κόσμο, τον άμαχο πίσω το σκοτώναν οι Ιταλοί. Δεν κάναν στην Αλβανία στον πόλεμο. Σαγλαμάρες. Εντάξει, δεν είναι. Ο ελληνικός λαός μάλλον καλά του φέρθηκε στη συνθηκολόγηση. Έτσι. Αλλά είναι θέματα άλλη ιστορία. Αυτό ήταν, αγαπητοί φίλοι, το φινάλε. Συσσόρευση λαθών και βασικά ένα μίσος, ένας εθνικός διχασμός που πέρασε από την κυρίως Ελλάδα και πήγε στη Μικρασία. Και αυτός ο εθνικός διχασμός. Είχαν γίνει προτάσεις να γίνει κράτος η Σμύρνου, να αυτονομηθεί κτλ. Όχι, σου έλεγε ο Γούναρης, γιατί αυτοί θα είναι βενιζελικοί και θα μας κάνουν κόντρα. Δηλαδή είναι ακριβώς τα κομματικά μετόπιστε. Αυτά τους ενδιαφέρουν. Δεν τους ενδιαφέρει η Μικρασία. Ο Βλάχος το έλεγε. Τι δουλειά έχουμε εμείς εκεί? Τι δουλειά έχει ο ελληνισμός στη Μικρασία? Πού θα πάμε, κύριοι? Πρέπει να διαχειμονιάσει Ίκαβε. Κουκουέ ήταν, συγγνώμη. Ορίστε. Κουκουέ ήταν. Όχι. Ήταν η ίδια. Τα ίδια λέει και το Κουκουέ. Τα ίδια λέει και το Κουκουέ τότε, γιατί το Κουκουέ έπαιρνε εντολή από τη Μόσα. Το Κουκουέ ήταν άλλο πρόβλημα. Αλλά το Κουκουέ, με ό,τι προπαγάνδα και να κάνουν στο μέτωπο, αν δεν είχε φτάσει η κατάσταση του απροχώρητου, δεν θα πιάνει προπαγάνδα. Αλλά η κατάσταση φτάσει στο μέτωπο. Δηλαδή, οι άνθρωποι που πολεμούσαν στη Μικρασία, νέοι άνθρωποι, δεν είχαν στον ήλιο μοίρα. Δηλαδή, σταλθήκαν στη σφαγή. Δεν καταλαβαίναν. Υπάρχει ένα ωραίο βιβλίο ενός κυρίου Τζανακάρη, που πήρε και βραβείο, Δακρυσμένη Μικρασία. Εγώ δεν κάνω διαφήμιση, αλλά το έχω διαβάσει και είναι εξαιρετικό βιβλίο. Και περιγράφει ο κύριος λοιπόν αυτός την ώρα που γινόταν ο χαμός, εδώ δουλεύαν τα θέατρα, οι άνθρωποι βγαίναν έξω, το γλεντάγανε, και ο άλλος ήταν στο Αφιόν Καραχισά, που δεν έλεπε άνθρωπο και φύλαγε εκεί. Τι μες του πουθενά, ρε ζώα, που τον πήγατε το στρατό και τον σακατέψατε. 30.000 νεκροί, 30.000 αγνοούμενοι, 30 χονδρικά, 30.000 εχμάλωτοι 13 γυρίσανε και 35.000 τραυματίες. Αυτό ήταν το ισοζύγιο της Μικράς Ασίας. Τέτοιο πράγμα δεν είχε ξαναγίνει στην ελληνική ιστορία. Μέχρι το 1970 εγώ ήμουν παιδί και άκουγα στο ραδιόφωνο τις αγγελίες του Ερυθρού Σταυρού και έλεγε ο τάδε ζητάει τον αδελφό του κατά την καταστροφή της Σμύρνης μπύρι. Η τάδε ζητάει το 1970 από το 22 και δεν ίδρωσε τα αυτή τους. Και ήρθαν εδώ οι πρόσφυγες
και τους περιμέναν οι Αρβανίτες, λες και ήτανε πέρδικες να τις ξεπουπουλιάσουνε. Το τι έγινε στον Πειραιά που μαζεύτηκε όλη η τρούμπα, όλοι οι νονοί της νύχτας που κατεβαίναν οι γυναίκες με τα παιδιά αλόφρονες και τις βουτάγανε χειρότερα από τους Τούρκους. Και τις πηγαίναν όπου θέλανε, σε κουσανοχή, σε καμπαρέ και δεν ξέραν πού να στρίψουν, όταν περιπινάγανε από τον δρόμο. Μέχρι και πήρανε μια εντολή διαταγή να κατέβει η αστυνομία να τους μαζέψει. Σηκώθηκε ο Πλαστήρας με τον πιστόλι και λέει: τι θα γίνει ρε εσείς, πού θα πάμε? Γίνεται η ανακοχή στα μουδανιά και φωνάζουνε οι σύμμαχοι τους Τούρκους, όχι τους Έλληνες. Αποφασίσανε για την τύχη μας Γάλλοι, Άγγλοι και Ιταλοί με τους Τούρκους. Οι άλλοι δεν φωνάχτηκαν. Μετά φωνάξαν το Μαζαράκι να υπογράψει. Η Ανατολική Θράκη, Μικρασία δικιά μας. Συγγνώμη κύριε καθηγητά, και στην Λιβύη πάει τώρα όμως φωνάξει. Πού να μας φωνάξουνε? Ποια Λιβύη να μας φωνάξουν? Δεν μας έχουν φωνάξει στην Πελοπόννησο, στην Λιβύη θα μας φωνάξουν. Δεν ξέρω τι μας γίνεται στα Καλάβητα, στην πατρίδα. Στη Λιβύη. Η Λιβύη πέφτει, είναι μακράν. Μας περιπτώσει. Κοίτα μακράν. Λοιπόν, και πάει και Ανατολική Θράκη δικιά μας, το ελληνικό στρατό την είχε. Και Δυτική Θράκη να γίνει δημοψήφισμα δικιά μας, Θεσσαλονίκη δικιά μας, τα νησιά του Αιγαίου δικιά μας και ο ελληνικός τόλος δικός μας. Δηλαδή πώς δεν ζητήσανε την Κεφαλονιά, το Αιτωλικό, άντε και τα, και την Αγουλινίτσα, πώς δεν τη ζητήσαν. Τι είναι αυτά ρε λέει. Όχι και τα άλλα. Καλά, Και τα κόκαλα που τα πήραν. Θα τα πούμε αυτά τους Ολλανδούς. Ναι, τα πήρανε για ζωοτροφές, τα κόκαλα. Και κατάρες στο κερατσίνι ακόμα ακούγονται. Πάση περιπτώσει, τι θα γίνει ρε παιδιά. Λέει ο Πλαστήρας, παιδιά, πάμε στην Αθήνα να ξεκαθαρίσουμε τους λογαριασμούς. Αν πήγαινε ο Πλαστήρας με την παλιά κατάσταση, επειδή είχε παρακούσει κάτι εντολές του Τρικούπη, σωστά και θα χανόταν τις βλακίες του Τρικούπη, θα τον πηγαίνω στο εκτελεστικό. Δεν είστε καλά, λέει. Εγώ θα σε εκτελέσω, όχι εσείς. Ήξερε. Σου λέω, εγώ είδα το χάος στα μάτια μου, εδώ να κολλήσω. Τους μπάζει στα καράβια, φεύγουν και από τη Λέσβο, γονατάς, συναντιόνται στην το Κιλκί, νομίζω, το Λίμνος ή το Κιλκί, δεν είναι το Κιλκί, νομίζω, μπαίνουν μέσα και φτάνουν στο Λαύριο. Γίνονται διάφορες συζητήσεις, τα μαθαίνουν εδώ, σου λέει τι γίνεται. Στέλνει όμως ο γονατάς που ήταν μετριοπαθής βασιλικός. Στέλνει ένα αεροπλάνο από τη Λέσβο και πετάει αυτό πάνω από την Αθήνα και το Βόλο και τη Θεσσαλονίκη και πετάει προκηρύξεις. Και λέει γίνει επανάσταση ο στρατός της Μικρασίας και τα λοιπά. Ζητάει να φύγει ο βασιλιάς. Κυβέρνηση άθρωμη. Να εμπνέει την εμπιστοσύνη των συμμάχων. Να αναργανωθεί ο στρατός γιατί κινδυνεύει η χώρα. Σου λέω και μάλλον τώρα θα περάσει, διότι αυτός μετά που φύγαμε πλησία στα Δαρδανέλια. Εκεί ήταν Εγγλέζοι. Οι Εγγλέζοι λέει τι θα κάνουν. Καλά τον Ιερό Φαζόσα. Θα πολεμήσουμε με τον Κεμάλ. Πήγε με 70.000 στρατό και του κατοζόριπε. Του Ζαμπουκά, του Εγγλέζους. Ολόκληρη αυτοκρατορία. Γιατί. Άρχισαν να αισθάνουν βοήθεια οι Εγγλέζοι από τις απικίες. Αλλά κάτι δεν κάναν καλά το χάρτη, λέγεται. Και έστειλε μόνο η Νέα Ζηλανδία. Και η Αυστραλία. Η Αυστραλία. Δεν στείλαν όλοι. Οι απικίες δεν στείλαν στρατό. Ο ελληνικός στρατός είχε φύγει. Οπότε είπαν και οι Εγγλέζοι να το αφήσουν να περάσει. Θα πέρναγε την Καλύπολη, θα έμπαινε στη Θράκη, θα πιάνε τον Εύρο, θα ερχόταν να σπίσει το Κρυονέρι. Και κάτσε σιγά σιγά. Δηλαδή ό,τι πετύχαμε χάθηκε. Ρε εσείς τι κάνετε, μαμού, κατεβαίνει ο στρατός, 13.000 παρατάσσονται και ξεκινάνε με τα πόδια και ανεβαίνει η στρατιά. Ό,τι απέμεινε, μαύροι, ταλαιπωρημένοι, αγριεμένοι, απάνω στάλογο Πλαστήρας, μαύρος και άραχνος. Ήρθα να μας σώσεις, να έχουν μαζευτεί φιλελεύθεροι γιατί είχαν αρχίσει και αγριεύαν εδώ. Και βάζαν φυλακή κόσμο, χώσαν τον Παπαναστασίου μέσα, τον περάσαν στη Λαμία από δίκη με χασάπιδες ενόρκους, τέτοια πράγματα. Επειδή είπατε κύριε τι κάνετε, γλύφετε τον Κωνσταντίνο, την Κύρκη. Σταματήστε ρε, χάνετε ο ελληνισμός. Εσείς σας νοιάζει ο Κωνσταντίνος, βέβαια ήταν το σύμβολό του. Όλη αυτή η παρέα δεν μπορούσε να τα βάλει με τον Βενιζέλο και είχε βάλει σύμβολο τον Κωνσταντίνο, τον προωθούσε. Αλλά ο Κωνσταντίνος ήταν άρρωστος, νέος ήταν. Ήταν άρρωστος. Δεν ήξερε, δεν μπορούσε. Πέθανε, τον χρόνο πέθανε. Όλα και τα λοιπά. Εδώ στην Αθήνα να βλοχούσε ο Πάγκαλος, ο στρατηγός. Όλα είχε αγριέψει αυτός, είχε πάρει και την πιστόλα, είχε μαζέψει τους δικούς του και ενώ κυβερνούσαν οι άλλοι, είχε ξεκινήσει στα διάφορα σπίτια και γύριζε και τους μάζευε. Τους πιάνει και τους κυβερνητικούς και τους υπουργούς, πιάνει και το γούναρι, τους βάζει μέσα και ξεκινάει η περίφημη δίκη των Εξ, όπου πέσαν απάνω οι ξένοι πρεσβευτές, και εδώ θα σταματήσω γιατί χρειάζεται να πω παραπάνω, να τους αθώσουν. Λέει ο Πλαστήρας, παιδιά,
είχε άλλη κυβέρνηση που την έλεγχε Επανάσταση. Ο Πλαστήρης ήταν αρχηγός της Επανάστασης. Λέει, ξέρετε παιδιά, εγώ αν το δικαστήριο, το έκτατο στρατοδικείο πει ναι, θα τους αφήσω. Αλλά το έκτατο στρατοδικείο ήταν όλοι αγριεμένοι, ο Θονέος, Κιλίσιτς, πώς το είναι, Χαβίνης, Μαμούρης, Κολιαλέξης, ήταν όλοι μαμά Χατζικυριά, ήταν όλοι ζόρικοι, όλοι οι βενιζελικοί άγριοι ήταν. Θα ξεκαθαρίσουν τώρα, σου είτε αυτό. Και φωνάζανε και οι δημοκρατικοί αξιωματικοί που ήρθαν, σκοτώστε τους. Σκοτώστε τους. Ο δε Πάγκαλος βουτάει τον Ανδρέα. Πιάνει το συλλαμβάνει τον Ανδρέα στην Κέρκυρα, τον έφερε κάτω. Δεν μου λέτε, του λέει, πόσα παιδάκια έχετε? 4 βεβαίως, λέει ο Ανδρέας. Ένα γιο, το Φιλίπ, και 3 κόρες. Τι κρίμα τα καημένα που θα μείνουν ορφάνα, του λέει την επόμενη. Εκεί όπως που έκανε το Μάγκα, ο Αρβανίτης, ήταν καλός στρατηγός, πήρε τηλέφωνο το Λονδίνο. Του λέει, φρόνημα, κόψτε τη λέγη. Δεν θέλω να τον πειράξετε γιατί δάνειο θα δείτε το 4.000. Στείλανε και αντιτοπιλικό Μπράβο. τον παρέλα. Και τότε περίμενε. Αυτόν δεν θα τον πειράξετε. Τους άλλους θα τον. Αλλά ούτε τους άλλους. Ούτε τους άλλους. Ούτε αυτόν, ούτε τους άλλους. Και εκεί που έλεγε ο Πάγκαλος, θα σε καθαρίσω, βεβαίως. Όχι μόνο δεν θα τον πειράξω, αλλά θα τον συνοδεύσω κι εγώ προσωπικώς, αφού τον πέρασα μια δίκη παροδία, ότι είναι αυτό γιατί κτλ. Ήταν άσχετος και πήρε το στρατό. Να τον συνοδεύσω, προστατεύσω, να κατέβει στον Πειραιά με προστασία. Αυτός που για να σε καθαρίσω. Ο Πάγκαλος, στρατηγός. Είναι καλός στρατηγός. Αλλά ήταν ιδιόρυθμος λίγο. Αυτή η Σαλάμι ήταν. Από την Ελευσίνα που ήταν. Σαλάμι δεν ήταν. Την Ελευσίνα. Γι' αυτό και στην Ελευσίνα λεωφόρος Παγκάλου. Προς τιμή του στρατηγού. Πάει λοιπόν ο πρεσβευτής ο Άγγλος και πιάνει τον Πλαστήρα. Κλάμα και αυτά. Λέει, δεν τρέπεστε. Τι είναι αυτά, πολιτισμένος κόσμος, η Ευρώπη μας βλέπει, δεν τρέπεστε να σφάξετε τους ανθρώπους, αυτό. Τι είστε εσείς ρε, κανίβαλοι, μάω. Δεν μου λες το λέει ο Πλαστήρας μικρέ. Όταν γινόταν αυτό που βλέπατε μπροστά σας στη Σμύρνη και σφάζαν τα αίματα, τρέχανε μέχρι τυχείο. Γιατί δεν έπρεπε, αφού είστε τόσο ανθρωπιστές για 6 ανθρώπους, να σώσετε 50.000 που τους φάξαν μπροστά στα μάτια σας. Βεβαίως του λέει. Εγώ θα του αφήσω να μου αφήσει τη Θράκη. Α, δεν έχω τέτοια. Λες, τέτοια άλλο του λέει από εδώ που θα πει ένα. Ρε, αν δεν φεύγα το καραγκιόζι. Και σκότηκε και έφυγε. Και λέει, παιδιά, προχωρήστε. Βεβαίως, αν διαβάσετε τα πρακτικά της δίκης, είναι 800 σελίδες. Τα έχω διαβάσει 2-3 φορές, έχω αρρωστήσει. Το κάτι άλλο. Αλλά εντάξει. Ήταν προδιαγεγραμμένο. Αν δεν γινόταν αυτό, θα μου πείτε ήταν μια δίκη παροδία. Εν μέρει ναι. Αλλά μπροστά στην τραγική στιγμή, οι οποίοι δεν το κατάλαβαν. Και την ώρα που τους δικάσαν, έκαναν τι, εμείς κάναμε τη δουλειά μας. Εμείς στείλαμε όπλα. Εμείς και εσύ. Δηλαδή οι άνθρωποι κάπου ήταν εκτός τόπου και χρόνου. Και τους μίλαγε ο Βενιζέλος από το εξωτερικό. Τους έλεγε προσπαθήστε. Τους μίλαγε ο Μεταξάς που ήταν δικός τους. Τίποτα αυτοί. Ο Γούναρης έβγαινε στη Βουλή και έλεγε: ο Βενιζέλος πήρε τη Σμύρνη και τα γύρω. Εγώ έφτασα μέχρι το Αφιόν Καραχισάκ. Εγώ δεν είμαι σπουδαίος. Και τον στήσανε με τύφο στον τοίχο και τον σκοτώσανε. Τους εκτελέσανε, γλίτωσε μόνο ο 2 Γούδας και ο στρατηγός, οι άλλοι εκτελεστήκανε και αυτό το αίμα έπεσε πάνω στον ελληνικό λαό σε αντιδράσεις στα κινήματα του Μεσοπολέμου μέχρι τη δεκαετία του 80, αγαπητοί φίλοι. Δυστυχώς, αγαπητοί φίλοι, η Μικρασία χάθηκε για πολλούς λόγους. Και μάλλον θα χανότανε, αλλά ίσως με άλλες προϋποθέσεις θα χανόταν πιο ανθρώπινα και όχι αυτό το πράγμα.